Όχι, η μπλούζα καταστράφηκε. Αχα. Την αγόρασα την προηγούμενη εβδομάδα, ελπίζω να μπορώ να την επιστρέψω. Αχα. Ναι, αλλά εγώ είμαι υπεύθυνη για την καταστροφή της. Πιστεύεις ότι θα με διώξουν από το μαγαζί? Δεν ξέρω. Αμέλκα, με ακούς καθόλου? Ναι. Προφανώς, εγώ ανοίγω την καρδιά μου σε αυτή και αυτή κοιτάει το τάμπλετ. Διαβάζω μερικά κρυφά κλαμπ που κατακτούν τον κόσμο και εσύ μου μιλάς για την μπλούζα σου. Τι είναι αυτά τα μυστικά κλαμπς? Οι άνθρωποι τα βρίσκουν μεταξύ τους, έχουν τους δικούς τους κανόνες και τα δικά τους ενδιαφέροντα. Κούλ, ας κάνουμε κι εμείς, Αμέλκα, ένα κλαμπ. Δεν το είχα σκεφτεί. Θα κάνουμε τη δική μας αδερφότητα, θα είμαστε οι πιο cool κοπέλες στην πόλη. Ας το κάνουμε, μπορεί να προκύψει κάτι. Τι χρειάζεται για να το κάνουμε αυτό? Το πρώτο είναι πού θα γίνει. Κρίς, φύγε το. Ένα μέρος που βγαίνουν όλοι. Μήπως να πάμε στον γκαράζ? Λοιπόν, ας πάμε εκεί να δούμε με τι έχουμε να κάνουμε. Και τι κάνεις εδώ? Στο γκαράζ. Γι' αυτό φύγε από τη μέση. Όχι, δεν μπορείς να πας. Τι είναι εκεί? Το κλαμπ μου είναι εκεί. Το κλαμπ σου? Κάτι κάνω εκεί και δεν σας αφήνω. Ακόμα και ο Μάξ έχει το δικό του κλαμπ. Είμαι σίγουρη ότι αυτό το κλαμπ είναι για χαμένους. Το δικό μας θα είναι καλύτερο. Και πού θα είναι το κρυσφύγετό μας τότε? Στον Αχυρώνα. Έχει κρύο εκεί το χειμώνα. Μήπως στην τουλάπα? Μα δεν έχει χώρο. Γιατί δεν σ' αρέσει τίποτα? Καμιά άλλη ιδέα? Ας το κάνουμε μέσα στο δωμάτιό σου. Στο δικό μου, όχι. Τότε στο δικό μου. Εντάξει. Είναι χάλια μέρος για κρυσφύγετο ούτως ή άλλως. Αυτό είναι προσωρινό μέχρι να γίνουμε διάσημες. Και μετά τι? Τότε θα γίνουμε πλούσιες και θα το πάμε σε ουρανοξύστη. Είναι αρκετά τα λεφτά. Γιατί είμαι σίγουρη ότι θα είναι η καλύτερη αδερφότητα. Τώρα πρέπει να βρούμε ένα όνομα. Μήπως Μαυρομάτης? Τι ανοησίες είναι αυτές? Ας πάμε με κάτι πιο απλό, δηλαδή ροζ κουνελάκια. Ροζ κουνελάκια, ποιος θα θέλει να συμμετέχει? Τότε. Καραμέλες. Έτσι όλοι θα ξέρουν ότι είναι το δικό μου κλαμπ. Μήπως τότε. Τριαντάφυλλο. Τριαντάφυλλο μου αρέσει. Και ποιους θα δεχόμαστε? Λογικά όλοι. Ακόμα και αγόρια. Τι παίχτηκε με τα αγόρια? Δεν ξέρουν πώς να κρατάνε μυστικά. Θα έχουμε ένα κανόνα. Όποιος μοιραστεί τα μυστικά του κλαμπ θα του κόβουμε τη γλώσσα. Wow, αυτό είναι υπερβολικό. Κορίτσια, είστε εκεί? Κωδικός. Κωδικός? Τι κωδικός? Τι Άννα, ποιος είναι ο κωδικός? Σούσι. Δεν μ' αρέσει το σούσι, ας βάλουμε τηγανιτές πατάτες. Οκ, τηγανιτές πατάτες. Πες τον κωδικό, αλλιώς φύγε. Δεν καταλαβαίνω τι εννοείται. Για να μπει σε αυτό το δωμάτιο πρέπει να ξέρεις τον κωδικό. Αν δεν μπορώ εγώ να μπω, τότε βγείτε εσείς. Λοιπόν, τι κάνατε εκεί μέσα? Μεγάλο μυστικό. Τώρα είναι ακόμα πιο ενδιαφέρον. Μήπως να της το πούμε? Αλλά χαζίησε, είναι μυστικό. Αλλά είναι φίλοι μας. Διαφωνώ. Πρέπει κάποιον να καλέσουμε στο κλαμπ. Εντάξει, αλλά εσύ θα φταίς. Τέλος τα ψιθυρίσματα. Έχουμε διοργανώσει το δικό μας κλαμπ. Απλά μην το πεις πουθενά. Μπορώ να συμμετέχω? Ναι, φυσικά. Εντάξει, τι χρειάζεται? Λοιπόν. Πρέπει να πληρώσεις είσοδο, $10 είναι. Έχω μόνο 5, μπορείτε να κάνετε έκπτωση? Ναι, φυσικά. Γιατί να κάνουμε έκπτωση, δεν είμαστε φτηνιάρες. Είναι κάτι που κάνουν οι φίλοι. Εντάξει, αλλά φτάνει με τις εκπτώσεις. Τι άλλο χρειάζεται για να μπω στο κλαμπ? Τι εννοείς? Κάτι σαν εναρκτήρια δοκιμασία ή κάτι τέτοιο τουλάχιστον? Έχετε τελετή εισαγωγής νέου μέλους στο κλαμπ? Πολύ πιθανό. Καλά, και τι κλαμπ έχετε? Πότε το κάνατε? 30 λεπτά πριν. Τότε είναι ξεκάθαρο, θα σας βοηθήσω. Πείτε μου τουλάχιστον ότι έχετε κρεσφύγετο. Καλά πλάκα μου κάνετε, δεν έχει κάτι εδώ πέρα. Γιατί πρέπει να είναι? Καλά, δεν ξέρετε τίποτα για τα μυστικά κλαμπ? Όχι. Είστε τυχερές, γιατί ξέρω τα πάντα για τα μυστικά κλαμπς. Αλήθεια? Wow, έχεις πάει σε μυστικό κλαμπ? Δεν έχει σημασία. Δεν θα το πει, είναι μυστικό κλαμπ. Ακριβώς. Ποιο είναι το όνομα του κλαμπ? Τριαντάφυλλο. Είναι πολύ απλό, χρειάζεται να προσθέσετε κάτι. Λευκό τριαντάφυλλο. Ωραία, είναι λευκό. Τι θα κάνουνε στο κλαμπ σας? Λοιπόν,
Ούτε αυτό έχετε σκεφτεί. Cringe. Προτείνω να μην μας προσβάλλεις, αλλιώς θα σε βγάλουμε από το κλαμπ. Ηρεμήστε, απλά θέλω να βοηθήσω. Και εγώ αρχηγός δεν θα είμαι. Θες να είσαι στο ίδιο επίπεδο με εμάς? Ναι, γιατί? Μα μόλις μπήκες στο κλαμπ, πώς θα γίνεις αρχηγός? Συμφωνώ, μπορεί να μας βοηθήσει. Αν συμφωνείτε, θα αναλάβω τη γραφειοκρατία. Τι έγγραφα? Μυστικά, και εσείς θα αναλάβετε το κρυσφύγετο και μια χειραψία ίσως. Θα κάνουμε τα πάντα. Ευχαριστούμε για τη βοήθειά σου, Diana. Ακολούθησέ με. Δεν νομίζεις ότι πολύ μας διατάζει η Κίτι? Υπάρχει κάτι, αλλά δεν είναι τρομακτικό. Ναι, αλλά είναι δικό μας κλαμπ. Δεν πιστεύεις ότι εμείς έπρεπε να διατάζουμε? Ξέρει καλύτερα τι να το κάνει, είναι καλό για μας. Ελπίζω να μην μας το χαλάσει. Diana, το σκέφτεσαι πολύ, ηρέμησε. Ναι, μπορεί και να έχεις δίκιο. Τι κάνετε εδώ? Τίποτα. Διάννα, τι σχεδιάζεις? Ένας καλλιτέχνης δεν δείχνει ποτέ ένα έργο που δεν είναι τελειωμένο. Δεν πίστευα ότι πιστεύεις σε ιονούς. Μπορεί να μας ρίξει και κατάρα. Creepy. Έκανε ένα ντρόν στον καράζ, θα το δείτε? Όχι τώρα. Όπως θέλετε. Περίμενε. Μαξ, έχεις ακούσει τίποτα για μυστικά κλαμπς? Μόνο στις ταινίες. Και τι γνώμη έχεις γι' αυτά? Δεν έχω χρόνο για κουβέντα, πρέπει να τελειώσω το ντρόν. Έχεις τρελαθεί τελείως, γιατί του τα λες όλα? Δεν έχει καταλάβει τίποτα. Ναι, είσαι τυχερή, την επόμενη φορά κράτα το στόμα σου κλειστό. Τελείωσα με τα χαρτιά, εσείς πώς τα πάτε? Ετοίμασα τα βραχιολάκια. Γιατί δεν έχει τριαντάφυλλο στο βραχιόλι? Λευκό τριαντάφυλλο είναι το κλαμπ. Αυτά ήταν τα μόνο βραχιόλια. Πρέπει να είστε πιο υπεύθυνες με το κλαμπ σας. Εντάξει, θα φτιάξω τριαντάφυλλα αργότερα. Αυτά κάνουν για αρχή. Διάννα, εσύ τι έκανες? Τανταμ! Είναι κάτι λάθος? Μήπως πρέπει να κρεμάσουμε κάτι διαφημιστικό για τη γειτονιά? Κοιτάξτε, έχουμε μυστικό κλαμπ εδώ. Άμα θέλετε ένα κλαμπ να δουλέψετε καλύτερα. Άντε πάμε. Ορίστε ένα. Αυτή είναι η εργασία μου. Όχι, έτσι προσκαλούμε κάποιους να έρθουν. Μπορείς να μου πεις κι άλλα? Η λύση είναι ένας αριθμός τηλεφώνου. Όποιος προσπεράσει αυτή τη δυσκολία θα έρθει. Δεν είμαστε κλαμπ μαθηματικών. Ούτε εγώ δεν μπορώ να το λύσω αυτό. Κάτι πιο απλό θέλουμε. Πρέπει να έχουμε έξυπνους ανθρώπους, όχι τους πιο ηλίθιους. Συμφωνώ με αυτό. Τέλεια. Τώρα φτιάξτε μερικά αντίγραφα για να τα κρεμάσουμε. Δεν μπορείς να το κάνεις μόνη. Έχω ακόμα πολλά να κάνω. Κάντε γρήγορα, άντε. Πολύ με εκνευρίζει. Κι εγώ. Δεν θα το κάνω. Η Κίτι μπορεί να είναι πονηρή, αλλά έχει καλές ιδέες. Πρέπει να βάλουμε φυλάδια. Εντάξει, αλλά αυτή είναι η τελευταία φορά. Αν μας εκνευρίσει η Κίτι, θα την πετάξουμε έξω. Υπόσχεση. Φυσικά. Λοιπόν, φεύγω. Εκτυπωτής δουλεύει? Όχι, δεν έχουμε άλλη μπογιά. Πρέπει να πάω να εκτυπώσω στο κατάστημα. Απλώς μη σε πιάσουν. Έχεις χρόνο? Όχι ακόμα, γιατί? Θέλω να ρίξεις μια ματιά στο ντρόν, το βελτίωσα ήδη. Φτάνει πια με αυτό το ντρόουν, μας κούρασες. Δεν νοιάζει κανέναν άλλωστε. Οκ. Πάω για ψώνια, θέλεις τίποτα? Όχι. Τι τούτο? Ενδιαφέρον αυτό. Λοιπόν, τα κρέμασες? Ναι, έκανα πολλά αντίτυπα. Τα κρέμασα σε πολλές περιοχές. Εντάξει, κάτσε, θέλω να σου δείξω κάτι. Κάλεσε κανένας? Είσαι τρελή, αυτό χρειάζεται τουλάχιστον μία εβδομάδα. Θα περιμένουμε. Ήθελες κάτι να μου δείξεις? Βρήκα το χαιρετισμό μας. Χαιρετισμό. Πρώτα χτυπάμε ένα παλαμάκι, μετά θα κάνουμε αυτό, μετά θα κάνουμε μία στροφή και κλικ. Μου αρέσει, ας το δείξουμε στην Κίτι. Πάμε. Κωδικός, τηγανιτές πατάτες. Περάστε. Κίτι, τι έκανες εδώ πέρα? Ξεφορτώθηκα, ότι άχρηστο υπήρχε εδώ μέσα. Είσαι τρελή, είναι τα ρούχα μου. Γιατί είναι τα ρούχα σας μέσα στο κρυσφύγετο, πάρτε τα από εδώ. Δεν παίρνω τίποτα, από εδώ βάλ' τα πίσω. Τότε θα το κάνω εγώ για σας. Σταμάτα το αυτό. Αν
θες, μπορείς να μείνεις σε μένα στο δωμάτιο. Τι θα γίνει με το δωμάτιό μου, με κούρασε αυτή η κατάσταση. Ας κάνουμε υπομονή για το κλαμπ τουλάχιστον. Πόσο ακόμα? Το είπες και μόνη σου, το κρυσφύγετό μας στο μέλλον θα είναι σε ουρανοξύστη. Ανυπομονώ. Άντε, έλα να σου δείξω πού θα βάλεις τα ρούχα σου. Το έχω δει σε ταινία. Κάποιο μυστήριο είναι. Δεν έχουμε μάθει τέτοιες πράξεις ακόμα. Οπ, Κίτι, πάνω στην ώρα. Μπορείς να με βοηθήσεις? Ναι, τι έχουμε εδώ πέρα? Βοήθαμε με αυτή την πράξη. Έχω κάνει τη μισή, αλλά δεν μπορώ άλλο. Από πού το πήρες? Στο δρόμο κρεμόταν, σκέφτηκα ότι θα έχει πλάκα. Ένα μυστήριο. Το βλέπω. Τι λες, θα βοηθήσεις? Μπορώ μόνο να σου πω το πώς, αλλά θα τη λύσεις μόνος σου. Τέλεια, γράψτε το στην άκρη. Είδατε, ο Μαξ βρήκε το φυλάδιο. Wow, και λύνει τις πράξεις. Δεν μπορούμε να τον αφήσουμε να το λύσει, δεν ανήκει στο κλαμπ. Σύμφωνα με τους κανόνες του κλαμπ, όποιος το βρίσκει μπορεί να έρθει. Αποκτήσαμε κανόνες, δεν το ήξερα. Σκέφτομαι ότι αν αναλάμβανα τους κανόνες του κλαμπ δεν θα σας πείραζε. Πρέπει μαζί να σκεφτόμαστε τους κανόνες. Ναι, Κίτι, νομίζω το παρακάνεις. Λοιπόν, θέλω μόνο το καλύτερο και να ξεφορτωθούμε όλη τη βρώμικη δουλειά. Και είμαι ένοχη, τέλεια. Θα μπορούσες να μας ρωτήσεις. Ένα λεπτάκι. Ορίστε, μπορείτε να διαβάσετε και να αλλάξετε ό,τι δεν σας αρέσει. Εντάξει, σου έχουμε εμπιστοσύνη. Μπορείς να συνεχίσεις να ασχολείσαι με τα έγγραφα, είσαι καλύτερη σε αυτό άλλωστε. Ναι, για να το πάρω πάλι από εσάς, αποκλείεται. Όχι, δεν θα ξαναπούμε κάτι. Σίγουρες? Ακριβώς. Τότε υπογράψτε εδώ. Ωραία, τώρα τι θα κάνουμε με τον Μαξ? Ξέχνα το, δεν θα το λύσει ούτως ή άλλως. Εντάξει, έφυγα, θέλω να κάνω και άλλα πράγματα. Κατά τα άλλα, είναι καλό που η Κίτι έχει συμφωνήσει. Ναι, συχαίνω με τη χαρτούρα. Τελευταία πράξη. Λες να είναι συντεταγμένης για κανένα θησαυρό? Έχει λύσει τις πράξεις. Αποκλείεται, δεν το έχει. Ξέρει καλά μαθηματικά, πηγαίνει και σε δάσκαλο. Ακόμα και αν πάρει τηλέφωνο, δεν σημαίνει ότι θα περάσει άλλες δοκιμασίες. Θα το δούμε. Έτοιμη. Δεν μοιάζει με συντεταγμένες. Είναι τηλεφωνικός αριθμός. Καλώς έλυσε το γρίφο. Ωραία. Το κλαμπ Λευκό Τριαντάφυλλο σας καλωσορίζει. Συγχαρητήρια, λύσατε το γρίφο. Τέλειο, τι κλαμπ είναι αυτό? Είναι ένα κλαμπ μόνο για τους εκλεκτούς. Θες σίγουρα να συμμετέχεις? Φυσικά. Θα σου στείλω τώρα ένα μήνυμα στο κινητό, το οποίο σε λίγο θα διαγραφεί, να ξέρεις. Κατανοητό. Και κάτι ακόμα, οι πληροφορίες είναι απόρριτες, δεν θα τις μοιραστείς με κανέναν. Σε ποιον μιλάμε? Με μια φίλη. Τι φίλο? Δεν την ξέρετε. Θα μας συστήσεις? Μη μου τις πάτε, παρατήστε με. Πρέπει να φύγω. Κορίτσια, ελάτε εδώ γρήγορα. Ετοιμαστείτε να δεχτείτε τον καινούριο. Τον Μαξ, σωστά. Κορίτσια, πρέπει να φερθούμε σαν επαγγελματίες. Ποιος νοιάζεται, είναι ο Μαξ, μας ξέρει άλλωστε. Παρεμπιπτόντως, πέρα από το Μαξ, 2 ακόμα τύποι κάλεσαν. Βάλτε τις κουκούλες σας, είμαστε έτοιμες. Cool. Καλώς ήρθες στο κλαμπ του Λευκού Τριαντάφυλλου. Κορίτσια, το ήξερα ότι είστε εσείς. Θέλεις να γίνεις μέλος αυτού του κλαμπ? Ναι. Πρέπει να απαντήσεις τις ερωτήσεις μας. Ελάτε ρε κορίτσια. Πάρτε με χωρίς δοκιμασία, έχω ήδη λύσει το γρίφο. Ή θα σεβαστείς τους κανόνες του κλαμπ ή θα φύγεις. Άντε καλά, κάντε τις ερωτήσεις σας. Πες μας το όνομά σου. Με δουλεύετε, άντε καλά. Μη είμαι ο Μαξ. Γιατί θες να συμμετέχεις στο μυστικό μας κλαμπ? Δεν έχω μπει ποτέ σε κρυφή λέσχη. Στα αριστερά σου έχει ένα ερωτηματολόγιο. Πάρ' το και συμπλήρωσέ το. Τα συμπλήρωσα όλα. Θα σε ενημερώσουμε αφού ψηφίσουμε και μετά. Κατάλαβα. Νομίζω ότι αξίζει ο Μαξ να μπει στο κλαμπ μας. Τρελάθηκες, δεν μας άφησε να πάμε στον γκαράζ και εμείς θα τον δεχτούμε. Αμέλκα, πες. Αυτός κι εγώ μαλώνουμε συχνά, αλλά θα κάνει καλό στο κλαμπ. Αμέλκα. Ας ψηφίσουμε, σηκώστε το χέρι, όποιος είναι εναντίον στο να μπει ο Μαξ. Και ποιος θέλει? Προφανώς και η γνώμη μου δεν μετράει εδώ πέρα. Ο Μαξ τώρα είναι μέλος του κλαμπ. Έτσι αποφάσισε η πλειοψηφία, πάω να τον ενημερώσω.
Απλά έχω σοκαριστεί. Ο Μαξ είναι στο κλαμπ πλέον. Δεν ήρθε και το τέλος του κόσμου. Με εκνευρίζει. Άκουσες τι είπε η Κίτι, θα έρθουν όλο και περισσότεροι. Μπορεί να έχει και ωραία αγοράκια. Έχεις δίκιο, πρέπει να βάλουμε λίγο make-up. Κωδικός. Τηγανιτές πατάτες. Πέρασε. Τι χρειάζεσαι, έφερες το φόρο της εισαγωγής σου? Ναι, και ήθελα να σας ευχαριστήσω που με δεχτήκατε. Είναι απόφαση του κλαμπ. Οκ, πίστευα ότι εσείς ο αρχηγός εδώ. Με έχω εργαστεί πολύ σκληρά σε αυτό το κλαμπ. Και Αμέλκα και Διάννα κάθονται και κουτσαπολεύουν, ντροπή. Είναι λίγο προσβλητικό. Θα μπορούσες να τις διώξεις, δεν κάνουν και τίποτα άλλωστε. Αυτές εφήβραν το κλαμπ. Και λοιπόν, αφού δεν κάνουν τίποτε, δεν τους αξίζει να είναι εδώ. Ξέρεις κάτι, έχεις δίκιο. Μπορούμε να αναβαθμίσουμε το κλαμπ μαζί, θα βοηθήσω εγώ. Έχεις δει την κρέμα χεριών μου? Δεν ήταν στις τσάντες, μπορεί να είναι στο δωμάτιο. Πρέπει να την πάρουμε πριν εκεί τη βάλει χέρι. Πάμε. Κωδικός. Τηγανιτές πατάτες. Λάθος κωδικός. Τηγανιτές πατάτες. Λάθος κωδικός. Πώς είναι λάθος, είσαι κουφή. Αν δεν ξέρετε τον κωδικό, φύγετε. Άνοιξέ μου. Γιατί φωνάζεις? Η Κίτι δεν μας αφήνει να μπούμε. Και γιατί αυτό? Άσε με να μπω, τηγανιτές πατάτες. Έχει αλλάξει ο κωδικός. Όλα τα μέλη του κλαμπ έλαβαν μήνυμα. Δεν έχω λάβει κάποιο μήνυμα. Ναι, ούτε εγώ. Άρα δεν είστε μέλη αυτού του κλαμπ. Τι? Το ήξερα ότι η Κίτι κάτι θα σκάρωνε. Κίτι, άνοιξε την πόρτα να μιλήσουμε. Δεν θα μπείτε χωρίς κωδικό. Είναι ανώφελο, Διάννα, πάμε. Δεν χρειάζεται να προσπαθήσεις, δεν θα σε αφήσει να μπεις η Κίτι. Είναι κλειστό το κλαμπ. Κίτι, τι έχει γίνει? Και είναι μέλος του κλαμπ ο Μαξ και όχι εμείς? Ο Μαξ είναι χρήσιμο σε αυτό το κλαμπ σε αντίθεση με εσάς. Νέους από εδώ, σας διώξαμε. Ούτε κλαμπ, ούτε δωμάτιο. Σήκω πάνω, δεν θα το αφήσουμε έτσι αυτό. Φύγε από εδώ μπροστά μου. Εξηγήσου, Κίτι. Ως αρχηγός αυτού του κλαμπ έχω το δίκιο να σας αποβάλω. Αρχηγός του κλαμπ, εγώ και η Αμέλεια είμαστε. Είναι αυτά οι υπογραφές? Ναι. Αυτό το έγγραφο λέει πως είμαι η αρχηγός αυτού του κλαμπ. Τι? Ναι, η Κίτι και εγώ είμαστε τα θετικά. Δεν το αφήνουμε έτσι αυτό. Ναι, οι θεατές θα μας υποστηρίξουν. Το κοινό δεν θα σας στηρίξει ποτέ. Ας το κάνουμε. Αν το βίντεο πάρει 15.000 likes, θα ξαναμπούμε στο κλαμπ. Εντάξει, συμφωνούμε. Παιδιά, βάλτε likes, βοηθήστε μας. Και subscribe στο κανάλι. Αντίο σε όλους.